Και τώρα, κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε την εκπομπή μας My Kerkina Live με τον κύριο Σπύρο Παγιάτη, ο οποίος είναι μέλος της ομάδας Αντίσταση Τώρα. Κύριε Παγιάτη, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα, κύριε Βλάχο. Καλώς σας βρήκα. Κύριε Παγιάτη, η ομάδα Αντίσταση Τώρα ετοιμάζεται να γίνει κόμμα? Κοιτάξτε να δείτε, σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε τώρα προσπαθούμε να βοηθήσουμε τον κόσμο ο οποίος έχει προβλήματα με τις τράπεζες. Όταν ξεκινήσαμε αυτόν τον αγώνα, κάποιοι μας κοροϊδεύσαν ότι δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Αυτή τη στιγμή όμως σας πληροφορώ πολύ ότι τον τελευταίο μήνα έχουν φτάσει στο ακροατήριο 4 υποθέσεις, 4 ανακοπές από συγκεκριμένους ανθρώπους στην Αθήνα, τις οποίες ανακοπές δεν δέχτηκαν να δικάσουν οι ίδιες οι τράπεζες. Ζήτησαν αναβολή οι ίδιες οι τράπεζες. Αυτό δηλαδή, ίσως κάτι για να λέει. καταλάβουμε, η ομάδα Αντίσταση Τώρα προσπαθεί να βοηθήσει τους πολίτες που έχουν πρόβλημα με τις τράπεζες. Βεβαίως. Είτε αυτά τα προβλήματα οφείλονται σε δάνεια πρώτης κατοικίας, είτε επαγγελματικά δάνεια, είτε δάνεια καρτών. Πώς προσπαθεί να βοηθήσει αυτούς τους πολίτες? Έχει δημιουργηθεί νομικό τμήμα στην Αθήνα, υπάρχουν δικηγόροι εκεί, οι οποίοι ενημερώνουν και βοηθούν όποιον έχει ανάγκη. Έχουμε ανοίξει γραφεία επί της Λεωφόρου Συγκρού 5, απέναντι από τις στήλες του Ολυμπίου Διός. Είναι από τις 9 το πρωί έως τις 9 το βράδυ τα γραφεία ανοιχτά. Μπορεί οποιοδήποτε με τα τηλέφωνα που θα σας πω να απευθυνθεί εκεί ή να απευθυνθεί σε ένα κινητό που θα σας δώσω εγώ δικό μου και να τον βοηθήσουμε με όποιο τρόπο μπορούμε. Να ξέρετε όμως ότι αυτός ο αγώνας που ξεκινήσαμε πριν ένα χρόνο έχει θετικά αποτελέσματα. Και βοηθάτε τους πολίτες μόνο με τις τράπεζες? Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή βοηθάμε μόνο με τις τράπεζες. Έχουμε ξεκινήσει και προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι ανάλογο για το ΤΕΒΕ για το ΤΕΒΕ και για την εφορία. Όσους δηλαδή έχουν πρόβλημα με τις ασφαλιστικές εισφορές με το ΤΕΒΕ και όσοι έχουν πρόβλημα και με την εφορία. Το ΟΑΕ. Ναι, το τωρινό ΟΑΕ. Ναι. Προσπαθούμε και εκεί και σε λίγο καιρό θα είμαστε έτοιμοι να ανακοινώσουμε στον κόσμο το τι μπορούμε να κάνουμε και για τον ΟΑΕ αλλά και για την εφορία. Και θα πρέπει σε λίγο να δείτε τι θα κάνετε και με το ΙΚΑ. Βεβαίως, και με το ΙΚΑ. Γιατί και από εκεί, και εκεί τα υπάρχει πολύ μεγάλο πρόβλημα. Είναι δύσκολα. Και εκεί υπάρχει μεγάλο πρόβλημα. Αλλά σας λέω, πριν λίγο καιρό, αυτό το οποίο σήμερα έχουμε πετύχει, κάποιοι το θεωρούσαν ακατόρθωτο. Θεωρούσαν ότι δεν μπορούμε να τα βάλουμε με τις τράπεζες. Όμως εμείς αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε αυτόν τον αγώνα και να τον πάμε μέχρι τέλος. Όταν εννοείται βοηθάτε τους πολίτες που έχουν πρόβλημα με τις τράπεζες, τι ακριβώς κάνετε? Από τη στιγμή που θα βγει διαταγή πληρωμής στον οποιοδήποτε από εμάς, εμείς με βάση τα στοιχεία που έχουμε, τα οποία αναφέρονται στα χρήματα τα οποία έχουν πάρει οι τράπεζες μέσω του ελληνικού δημοσίου και τα οποία είναι περίπου 300 δισεκατομμύρια, με τα στοιχεία λοιπόν με αυτά που έχουμε, καταθέτουμε ανακοπή κατά της διαταγής πληρωμής στη δικαιοσύνη. Έχει φτάσει στο τέλος κάποια υπόθεση? Σας είπα, τον τελευταίο μήνα 5 υποθέσεις στην Αθήνα που έφτασαν στο ακροατήριο για να δικαστούν, ζήτησαν οι τράπεζες αναβολή. Δεν ζήτησαμε εμείς, ζήτησαν οι τράπεζες αναβολή. Δηλαδή καμία υπόθεση έως τώρα δεν έχει εκδικαστεί? Όχι, όχι με υπετιότητα δική μας. Έτσι, έρχονται, σας είπα, οι τράπεζες και δεν θέλουν να δικαστούν οι ανακοπές. Ζητάνε αναβολή οι τράπεζες. Δεν οφείλεται σε εμάς. Εμείς πιέζουμε όσο μπορούμε και τη δικαιοσύνη να δικάσει μια απόφαση, να βγάλει απόφαση. Να βγει μια απόφαση, να δούμε τέλος πάντων ποιος έχει δίκιο. Κοιτάξτε, κύριε Βλάχο, εμείς δεν ζητάμε να μην πληρώσουμε. Έτσι. Ζητάμε να πληρώσουμε τα χρήματα τα οποία οφείλουμε μία φορά όμως. Αυτή τη στιγμή οι τράπεζες για τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια έχουν πάρει περίπου 300 δισεκατομμύρια και παράλληλα ζητούν από εμάς να ξαναπληρώσουμε τα δάνεια. Αυτό δεν μπορεί να γίνει. Τα δάνεια θα πρέπει να πληρωθούν μία φορά και δεν ζητάμε ούτε κούρεμα να γίνει, ούτε να μας χαρίσουν τίποτα. Ζητάμε να πληρώσουμε αυτά που οφείλουμε, επαναλαμβάνω, μία φορά όμως. Ή θα τα πληρώσουμε εμείς, αυτοί δηλαδή οι οποίοι πήραν τα δάνεια, ή θα τα πάρουν οι τράπεζες μέσω των εγγυήσεων που έχουν πάρει από το ελληνικό δημόσιο. Και οι εγγυήσεις αυτές δεν είναι καθόλου ευκαταφρόνητο το ποσό. Μιλάμε για ένα ποσό 300 δισεκατομμυρίων ευρώ έχουν πάρει τράπεζες. Και δεν ξέρει κανένας αυτά τα χρήματα που έχουν πάει. Ναι, αλλά όταν το κράτος έδωσε στις τράπεζες αυτά τα χρήματα, δεν έγινε κάποιος διακανονισμός με τους πολίτες που όφυλαν κάποια χρήματα στις τράπεζες, έτσι ώστε να γίνει συμψηφισμός? Ναι, κοιτάξτε, οι τράπεζες μπορούσαν να κάνουν το εξής, το οποίο βέβαια δεν έκαναν. Οι τράπεζες έχουν πουλήσει τα δάνειά μας σε διάφορα φαν του εξωτερικού, στο 10 και 20% της αξίας του δανείου.
Θα μπορούσαν, αν ήθελε οι τράπεζες να βοηθήσουν τον κόσμο, να μας φωνάξουν και να μας πούν: κοιτάξτε, να σας φωνάξουν και να μας πούν: κυρία Βλάχου, κοιτάτε, χρωστάτε 100 ευρώ. Εμείς αυτά τα 100 ευρώ θα τα πουλήσουμε σε τράπεζα του εξωτερικού 20. Κύριε Χαγιάτη, όπως μας τα λέτε, δεν φταίνουν οι τράπεζες. Φταίει η κυβέρνηση με τον τρόπο που έδωσε αυτά τα χρήματα στις τράπεζες. Δεν είναι μόνο... Η κυβέρνηση έπρεπε να διασφαλίσει τους όρους που θα δοθούν αυτά τα χρήματα στις τράπεζες. Βεβαίως, αλλά δεν είναι μόνο η κυβέρνηση. Για να καταλάβετε κι εσείς και οι τηλεθεατές μας. Η τράπεζα από μόνη της θα πει: επειδή πήρα κάποια χρήματα από το κράτος, απαλλάσσω τους πολίτες από τα χρέη. Κοιτάξτε, στον νόμο όπου χωρίς να έχει γίνει κάποια συμφωνία. Στον νόμο που χορηγήθησαν αυτά τα χρήματα, τα 300 δισεκατομμύρια, αναφέρεται ρητά και κατηγορηματικά ότι αυτά τα χρήματα πηγαίνουν για να καλύψουν οι τράπεζες τις τρύπες που έχουν από τα κόκκινα δάνεια. Αναφέρεται μέσα στα ΦΕΚ. Βέβαια αυτό δεν ίσχυσε ποτέ. Διότι οι τράπεζες στην Ελλάδα δυστυχώς είναι κράτος εν κράτη και δεν τολμά κανένας να ζητήσει από τις τράπεζες εξηγήσεις. Κανένα από τα κόμματα της Βουλής. Και για να ξέρετε, γιατί σας μιλάω, αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα η κυβέρνηση δεν είναι δικομματική, είναι 7κομματική. Συνυπεύθυνα για το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα είναι και τα 7 κόμματα της Βουλής. Εάν ήθελαν τα κόμματα της Βουλής να μην φτάσει η χώρα εδώ που έφτασε, είχαν ευκαιρία τις 5 Πέμπτου του 2010, όταν ψηφίστηκε το πρώτο μνημόνιο, αφού ήξεραν τις επιπτώσεις από την υπογραφή του δανείου, γιατί το δούνου του δεν ξεκίνησε τώρα να έρχεται πρώτη φορά στην Ελλάδα. Έχει πάει πριν από την Ελλάδα έχει πάει σε πάρα πολλά κράτη, έχει πάει και στη Ρωσία ακόμα. Και κατάφερε αυτή τη Ρωσία, επί Γέλτσιν, να τη διαλύσει. Ήξερα λοιπόν τα κόμματα ότι αν μπει το δούνου του στην Ελλάδα, ποιες θα είναι οι επιπτώσεις για αυτή τη χώρα. Και δεν έκανε κανένας τίποτα. Μπορούσαν λοιπόν τη συγκεκριμένη ημερομηνία που σας είπα να σηκωθούν, να φύγουν, να παραιτηθούν και να ενημερώσουν τον ελληνικό λαό για το τι έρχεται. Δεν το έκαναν όμως. Και γι' αυτό πιστεύω κι εγώ είναι συνυπεύθυνα και τα 7 κόμματα. Και δεν έχουμε αυτή τη στιγμή δικομματική κυβέρνηση, είναι 7κομματική κυβέρνηση στη Βουλή. Λένε ότι τότε πίστευαν ότι δεν υπήρχε άλλη λύση. Κάνετε πολύ μεγάλο λάθος. Υπήρχε λύση. Υπήρχε λύση η οποία έχει εφαρμοστεί τα προηγούμενα χρόνια σε άλλα κράτη και πρωτοεφαρμόστηκε το 1938 στην Ελλάδα, όπως σας έχω πει. Μπορούσε η κυβέρνηση τότε να κηρύξει τη χώρα με βάση το άρθρο 48 του Συντάγματος σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης και να σταματήσει να πληρώνει τα εξωτερικά δάνεια. Μπορούσε να το κάνει και δεν το έκανε. Και δεν μιλάμε ότι να σταμάταγε να πληρώνει τα δάνεια και να λέει ότι εγώ δεν σας πληρώνω γιατί είμαι μάγκας, έτσι. Να εξηγούσε στον κόσμο που μπορούσε με βάση το Σύνταγμα να τους εξηγήσει και να τους πει ότι αυτά τα χρήματα όπου μου ζητάτε τώρα, εγώ δεν μπορώ να σας το πληρώσω. Υπάρχει η απόφαση του 39 του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, όπου κατοχυρώνει την ελληνική κυβέρνηση να το κάνει αυτό και δεν το έκαναν. Και τώρα θα ήθελα να απαντήσετε στην πρώτη μου ερώτηση, που δεν απαντήσατε. Εάν η ομάδα Αντίσταση τώρα πρόκειται να συσταθεί σε κόμμα. Κοιτάξτε να δείτε, γίνονται διάφορες διεργασίες. Όπως σας έχω πει και άλλη φορά, τη συγκεκριμένη ομάδα τη στηρίζουν άνθρωποι με πάρα πολύ βαριά ονόματα. Και αναφέρομαι στον κύριο Σακά, τον πρώην εισαγγελέα, την κυρία Γεωργαντά, τον κύριο Λαβδιώτη, τον οικονομολόγο, ο οποίος για 35 και πλέον χρόνια ήταν σύμβουλος της Κεντρικής Τράπεζας του Καναδά, και τον κύριο Λογοθέτη. Γίνεται λοιπόν μια διεργασία και όπως σας έχω πει και άλλη φορά, ανάλογα με την ανταπόκριση που θα βρούμε από την κοινωνία, και εμείς θα κάνουμε αυτό που πρέπει να κάνουμε. Όμως σας έχω πει ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Προσπαθούμε όσο μπορούμε και να ξέρετε ότι κάποιοι άνθρωποι έχουν αποφασίσει αυτό να το πάνε μέχρι τέλους. Και να είστε σίγουροι ότι θα το πάμε μέχρι τέλους. Ξέρετε κάτι, σας βλέπουμε να ανοίγετε γραφεία σε όλη την Ελλάδα. Υπάρχει αυτός ο ψήθυρος, εγώ θα το πω, ότι πρόκειται να συσταθείτε σε κόμμα. Και από την άλλη, προσπαθείτε να βοηθήσετε τους πολίτες που έχουν πρόβλημα. Κάποιος λοιπόν μπορεί να σας κατηγορήσει ότι προσπαθείτε επικοινωνιακά να χρησιμοποιήσετε όλες αυτές τις ανάγκες και τα προβλήματα των πολιτών, προκειμένου εσείς να έχετε πολιτικά ωφέλη. Όχι, δεν είναι έτσι. Κάνετε λάθος. Εμείς δεν προσπαθούμε επικοινωνιακά να κερδίσουμε τίποτα. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε αυτόν που έχει ανάγκη. Προσπαθούμε να κάνουμε αυτό όπου είχαν υποχρέωση να κάνουν τα κόμματα, οι οποίοι είναι οργανισμοί που έχουν και νομικές υπηρεσίες και νομικούς συμβούλους και νομικά γραφεία και έχουν τα πάντα. Και δεν το κάνουν. Εμείς αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Και σας είπα, το κάνουμε χωρίς κανένα οικονομικό όφελος. Κάνουμε αυτό που έπρεπε να έχουν κάνει τα κόμματα της αντιπολίτευσης. Και δεν το κάνουν. Όλα αυτά τα νομοσχέδια έχουν περάσει μέσα από τη Βουλή, κυρία Βλάχου,
Και από μέσα από στις επιτροπές της Βουλής, από ό,τι τουλάχιστον μπορώ να ξέρω, συμμετέχουν άτομα και βουλευτές από όλα τα κόμματα. Έχετε εσείς ακούσει ποτέ κάποιος από τα κόμματα ή από τον ΣΥΡΙΖΑ ή από το ΚΚΕ ή από τα κόμματα της αντιπολίτευσης να πούν τίποτα? Προσπαθούν τώρα να φορτώσουν όλες τις αμαρτίες από το 1974 μέχρι και σήμερα σε ένα πολιτικό πτώμα, και αναφέρομαι στο ΠΑΣΟΚ. Προσπαθούν να φορτώσουν στο ΠΑΣΟΚ όλες τις αμαρτίες από το 1974. Το ΠΑΣΟΚ όμως δεν είναι ένα πράγμα απρόσωπο. Το ΠΑΣΟΚ το αποτελούσαν άνθρωποι. Όλοι οι άνθρωποι λοιπόν οι οποίοι αποτελούσαν το ΠΑΣΟΚ, ως διαμαγείας τώρα πηδούν ο ένας μετά τον άλλον στο ΣΥΡΙΖΑ και θεωρούν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι αυτός όπου θα σώσει την Ελλάδα. Γιατί θεωρούν ότι πλέον δεν τους καλύπτει το κόμμα του ΠΑΣΟΚ. Διότι, όπως λένε, το ΠΑΣΟΚ έχει αλλάξει ιδεολογία. Έτσι πιστεύουν. Έτσι πιστεύουν. Και εγώ σας είπα λοιπόν, επειδή οι περισσότεροι και κάποιους από τους οποίους έχετε φιλοξενήσει εδώ στην εκπομπή σας, πρώην στελέχη του ΠΑΣΟΚ, βγαίνουν τώρα και υπερασπίζονται το ΣΥΡΙΖΑ και λένε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ θα σώσει την Ελλάδα. Ας ψάξουν και ας βρουν κάποιες δηλώσεις των στελεχών του ΣΥΡΙΖΑ για τη γνώμη που έχουν για την Ελλάδα αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι αύριο θέλουν να γίνουν κυβέρνηση. Και θα σας πω κάτι. Προχτές στην ηλεκτρονική διεύθυνση της Αυγής υπάρχει ένα δημοσίευμα, μια συνέντευξη του κυρίου Θεοδωρίδη, ο οποίος υπογράφει κάτω σαν μέλος πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Ακούστε λοιπόν και εσείς, κυρία Βλάχου, και ο κόσμος που μας παρακολουθεί, το τι αυτοί οι άνθρωποι θέλουν να κάνουν στην Ελλάδα, αν ποτέ την κυβερνήσουν. Ακούστε σας παρακαλώ. Είναι 5 γραμμές. Με μία ματιά στο χάρτη μπορεί κανείς να καταλάβει ότι μία μονόπλευρη και ολοκληρωτική ηγεμονία, δηλαδή της ελληνικής άρχουσας τάξης στο Αιγαίο, δεν στηρίζεται σε κανένα δίκαιο. Έχουμε άδικο για το Αιγαίο εμείς. Αυτή η κατάσταση πρέπει να αλλάξει. Αυτό είναι δεδομένο, λογικό και αναπόφευκτο. Το Αιγαίο δεν είναι ελληνική λίμνη, αλλά μια διεθνής θάλασσα όπου απλώς τυχαίνει να περιλαμβάνει ένα μεγάλο αριθμό ελληνικών νησιών, χωρίς αυτό να δίνει κάποιο ιδιαίτερο προνόμιο στην ελληνική πλευρά και να κυριαρχεί εξορισμού. Αυτές είναι οι απόψεις της ηγεσίας του ΣΥΡΙΖΑ για το ελληνικό κράτος. Το Αιγαίο δεν είναι τίποτα για αυτούς. Όσο αφορά μέλη και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ, είναι γεγονός ότι έχουμε ακούσει πάρα πολλές διαφορετικές απόψεις. Οπότε εγώ δεν μπορώ να είμαι σίγουρη ότι αυτή είναι η κεντρική θέση του ΣΥΡΙΖΑ. Είναι μέλος, είναι στο έντυπο η Αυγή η οποία εκφράζει το ΣΥΡΙΖΑ. Δεν είναι σε καμία εφημερίδα άλλη, είναι στην Αυγή έτσι δημοσιευμένο. Και ο κύριος που υπογράφει σαν μέλος της πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Ωραία, εσείς λοιπόν δεν πιστεύετε στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν πιστεύετε στη Νέα Δημοκρατία, δεν πιστεύετε στο ΠΑΣΟΚ. Πού πιστεύετε? Εμείς πιστεύουμε σε κάποιον άνθρωπο που θα βγει προς τα έξω και θα αφήσει τις ταμπέλες έξω από την πόρτα και θα σηκώσει μία και μόνο σημαία, την ελληνική, και θα υπάρξει κάποιος άνθρωπος ο οποίος να βγει και να στηρίξει και να σώσει αυτόν τον τόπο. Έναν τόπο ο οποίος έχει 5.000 χρόνια ιστορία. Δεν πιστεύετε ούτε στη Δημοκρατική Αριστερά, ούτε στο ΚΚΕ, ούτε σε κάποιο άλλο κόμμα? Ένα. Για το ΚΚΕ που είπατε. Υποτίθεται ότι το ΚΚΕ ήταν το κόμμα το οποίο στήριξε όλα αυτά τα χρόνια τον φτωχό, τον κατατρεγμένο, τον εργαζόμενο και τον υπάλληλο, έτσι. Το 2011 λοιπόν, κυρία Βλάχου, και εκεί θα σας λύσω την απορία τη δικιά σας και κάποιων τηλεθεατών, οι οποίοι λένε «Μα γιατί ο κόσμος δεν αντιδρά πλέον?» Το 2011 το καλοκαίρι λοιπόν γινόταν οι διαδηλώσεις στο Σύνταγμα. Τότε, από όσο μπορώ να ξέρω, είχαν αποφασίσει κάποιοι άνθρωποι να τελειώσουν με το συγκεκριμένο πολιτικό σύστημα. Να τελειώσουν, κυρία Βλάχου. Τότε λοιπόν, ως διαμαγείας, μπροστά από τη Βουλή ήταν τα ΜΑΤ. Μπροστά από τα ΜΑΤ ήταν τα κάγκελα και μπροστά από τα κάγκελα, κυρία Βλάχου, πήγαν τα μέλη του ΠΑΜΕ με τις σημαίες του ΠΑΜΕ να προστατεύσουν τι? Να προστατεύσουν αυτούς οι οποίοι βρίσκονταν μέσα και ξεπουλούσαν την Ελλάδα. Αυτό έκανε το ΚΚΕ. Και τότε λοιπόν κατάλαβε και ο καθένας μας, και αυτοί περισσότερο που είχαν ανάγκη, ότι τα ψέματα τελείωσαν. Δεν υπάρχει κανένας πλέον όπου να μπορεί να βοηθήσει αυτόν τον κόσμο. Και από τότε είπε ο καθένας, ο σώσον εαυτό σωθήτω. Αυτό λοιπόν είναι, μιλάμε για το ΚΚΕ. Όσο για τη Δημάρ τώρα, να σας πω και για τη Δημάρ. Τη Δημάρ ποιοι την αποτελούν, κυρία Βλάχου? Στελέχη του πρώην ΠΑΣΟΚ. Και πρώην στελέχη του ΠΑΣΟΚ. Τόσο καιρό λοιπόν μας είχαν πρίξει με το πλωστάσιο το οποίο είχαν βρει σε έναν συγκεκριμένο εφοπλιστή,
και έψαχναν να βρουν τα όπλα αυτά, τι είναι, αν είναι ενεργά ή ανενεργά. Και εγώ έχω μια απλή απορία. Γιατί έψαχναν δεξιά και αριστερά και δεν ρώταγαν δίπλα τους μέσα στη Βουλή. Υπήρχε συγκεκριμένος βουλευτής, κυρία Βλάχου, ο οποίος είναι μέλος, αντιπρόεδρος του Διοικητικού Συμβουλίου της εταιρείας αυτής του εφοπλιστή του Πάλης. Ξέρετε ποιος είναι? Αντιπρόεδρος της εταιρείας Πάλης, η οποία είναι εταιρεία η οποία διαχειρίζεται διάφορους μουσιακούς χώρους. Ξέρετε ποιος είναι? Ο κ. Βουδούρης. Ο βουλευτής ο οποίος ξεκίνησε από το ΠΑΣΟΚ και κατέληξε στη Δημάρ. Γιατί λοιπόν ψάχνανε δεξιά και αριστερά για να βρουν πληροφορίες και δεν ρώταγαν τον κύριο Βουδούρη, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος του συγκεκριμένου συλλόγου? Γιατί δεν το ρώταγαν? Οπότε μου λέτε ότι εσείς δεν πιστεύετε σε κανένα κόμμα από τα υπάρχοντα, ούτε φαντάζομαι από ό,τι μπορώ να καταλάβω στη Χρυσή Αυγή. Όχι βέβαια. Όχι βέβαια. Γιατί εάν ο κόσμος μπορούσε να καταλάβει και ήξερε, και δεν μιλάμε για τον κόσμο ο οποίος ψήφισε τη Χρυσή Αυγή, μιλάμε για την ηγεσία της Χρυσής Αυγής. Γιατί ο κόσμος, κυρία Βλάχου, που ψήφισε τη Χρυσή Αυγή, αυτά τα 600.000 άτομα περίπου, βρέθηκαν σε έναν ωκεανό. Όταν βρίσκεσαι σε έναν ωκεανό φορτουνιασμένο και έρχεται δίπλα σου μια σανίδα, την ώρα που θα έρθει αυτή η σανίδα δίπλα σου, δεν θα κοιτάξεις αν αυτή η σανίδα είναι Όριγκον, Μαόνι ή και Παρίσι. Θα την πιάσεις για να σε βγάλει όπου μπορεί να σε βγάλει. Αυτό έκανε ο κόσμος. Θεώρησε τη Χρυσή Αυγή σαν σανίδα σωτηρίας και πίστεψε ότι μπορούν αυτοί οι άνθρωποι κάτι να κάνουν. Και επειδή αναφέρεστε στη Χρυσή Αυγή, και η Χρυσή Αυγή είναι μέλος του Ελληνικού Κοινοβουλίου. Ναι. Σωστά. Πριν λίγο καιρό λοιπόν πέρασε από τη Βουλή ο νόμος 3691, ο οποίος είναι ο νόμος για τη διαφάνεια. Και γράφει μέσα εδώ ότι από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας μέχρι τον τελευταίο τμήματάρχη θα ελέγχεται αυτός και όλη η οικογένειά του για το πώς και πότε απέκτησε τα περιουσιακά του στοιχεία. Και λέει κάποιος που διαβάζει, μπράβο ρε παιδί μου, ξεκίνησε κάτι τέλος πάντων να μπει μια τάξη. Για να ελέγξουμε πλέον να μην μπορεί κανείς να κλέβει. Λοιπόν, είναι ένα κείμενο 2 σελίδων. Στην τελευταία παράγραφο, ξέρετε τι γράφει, κυρία Βλάχου? Να σας διαβάσω εγώ τι γράφει. Γιατί μου μιλάτε για τα κόμματα της Βουλής. Στην τελευταία παράγραφο λοιπόν λέει: στα πολιτικώς εκτεθειμένα πρόσωπα δεν συμπεριλαμβάνονται τα πρόσωπα τα οποία είναι εγκατεστημένα στην Ελλάδα. Καταλάβατε τι λέει? Δηλαδή εμείς βγάλαμε ένα νόμο, έτσι, βάσει του οποίου θα πάμε να ελέγξουμε τους Ιταλούς, τους Γάλλους, τους Γερμανούς. Καταλάβατε? Και έπειτα μου λέτε εσείς για τα πολιτικά κόμματα της Ελλάδος. Έτσι. Λοιπόν, είναι πολλοί οι πολίτες που δεν ξέρουν ποιο κόμμα να επιλέξουν πλέον, δεν βλέπουν μία ελπίδα, δεν βλέπουν φως. Σε αυτούς λοιπόν τους πολίτες, εσείς τι έχετε να πείτε? Κοιτάξτε, εντός των επόμενων ημερών, ίσως και μέχρι τέλος του Νοέμβρη, θα γίνει μία ανακοίνωση στην Αθήνα των συγκεκριμένων ανθρώπων που σας είπα πριν, με κάποιες θέσεις. Όπου οι θέσεις αυτές έχουν να κάνουν με τον τρόπο με τον οποίο μπορεί να ξεφύγει η Ελλάδα από την καταστροφή. Αυτό, κυρία Βλάχου, που έρχεται, η μικρασιατική καταστροφή του 1922 θα φαντάζει μπρος αυτό που έρχεται πανηγύρι, κυρία Βλάχου. Τι εννοείται μπρος αυτό που έρχεται? Εσείς τι βλέπετε να έρχεται? Εγώ σας είπα και την άλλη φορά, κυρία Βλάχου, ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν, αυτοί οι άνθρωποι που προκαλούν αυτό το κακό σε αυτόν τον τόπο. Πρώτον, εάν είχαμε φροντίσει να μάθουμε τις ρίζες αυτών των ανθρώπων οι οποίοι κυβέρνησαν από το 1944 και μέχρι σήμερα την Ελλάδα, επαναλαμβάνω, να είχαμε μάθει τις ρίζες αυτών των ανθρώπων, ίσως να μην φτάναμε εδώ. Πείτε μου εσείς τι βλέπετε να έρχεται. Κοιτάξτε, κύριε Βλάχου, αυτοί οι άνθρωποι, όπως σας είπα και πριν, δεν θέλουν ούτε τα χρήματά σας ούτε τα σπίτια σας. Θέλουν τη γη, την ελληνική γη. Θέλουν με τον οποιοδήποτε τρόπο να αναγκάσουν τον Έλληνα να φύγει από τον τόπο του, είτε με το καλό είτε με το κακό. Και να ξέρετε κάτι, ότι αυτές οι 5.000 αυτοκτονίες, οι οποίες είναι μέχρι σήμερα καταγεγραμμένες, σύμφωνα με συζήτηση που είχα με ανώτατο δικαστικό, να ξέρετε κάτι, ότι είναι πολύ παραπάνω από 5.000. Απλώς για τους λόγους που μπορείτε να φανταστείτε δεν δηλώνονται. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι, εγώ είχα πει πριν καιρό μάλλον ότι δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να αφήσουμε να επαναληφθεί αυτό που έγινε τη δεκαετία του 50. Δηλαδή τους μισούς Έλληνες στις προβλήτες από τα λιμάνια και τους άλλους μισούς, την νεολαία και τα νέα παιδιά, στα καράβια να φεύγουν στο εξωτερικό. Πρέπει πάση θυσία, έστω και τώρα αυτό να το σταματήσουμε. Αλλά τώρα, εκτός από αυτό, κυρία Βλάχου, γίνεται ακόμα κάτι χειρότερο. Εκτός το ότι φεύγει όλη η νεολαία και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι μπορούν να προσφέρουν στην ανασυγκρότηση αυτή της χώρας,
Έχουμε και το φαινόμενο να πηδούν οι άνθρωποι από όπου βρίσκουν, από μπαλκόνια, από ταράτσες, από εξέδρες. Έχουν αυτοκτονήσει, όπως σας είπα, πάνω από 5.000 ανθρώπους. Και υπάρχει μία μη κυβερνητική οργάνωση, γιατί εκεί έχουν φτάσει. Έτσι, η κλίμακα, την οποία τα 2 τελευταία χρόνια την έχουμε πληρώσει με 1,5 εκατομμύριο ευρώ, η οποία, ξέρετε τι κάνει? Καταγράφει τις αυτοκτονίες. Και την έχουμε πληρώσει με 1,5 εκατομμύριο ευρώ τα 2 τελευταία χρόνια. Παίρνει τα χαρτιά από την αστυνομία και καταγράφει τα ονόματα. Και εμείς αυτή την μη κυβερνητική οργάνωση την έχουμε πληρώσει 1.500.000 ευρώ. Και ο συγκεκριμένος λοιπόν καθηγητής, ο οποίος είναι πρόεδρος της συγκεκριμένης εταιρείας, ξέρετε τι είπε? Τι γράφει μέσα στην έκθεσή του? Ότι το 95% των ανθρώπων που αυτοκτόνησαν γιατί είχαν ψυχολογικά προβλήματα. Τρελαθήκαμε όλοι μαζί τώρα τελευταία, κυρία Βλάχου. Αυτός ο λαός τα τελευταία 3 χρόνια τρελάθηκε και πηδάει από όπου βρει. Ποιος ευθύνεται για αυτό το πράγμα? Ποιος ευθύνεται για την κατάσταση αυτή? Το ότι δεν έχουν τα παιδιά να φάνε στα σχολεία και λιποθυμούν, ότι δεν έχουν πετρέλαιο στα σχολεία, ότι δεν λειτουργεί τίποτα, δεν λειτουργούν τα νοσοκομεία. Δεν διοικήθηκε από κάποιον αυτή η χώρα, κυρία Βλάχου. Πώς πιστεύετε ότι μπορεί να αλλάξει όλη αυτή η εικόνα που μας περιγράφετε? Κοιτάξτε, όπως σας είπα και προηγουμένως, κυρία Βλάχου, υπάρχουν κάποια σημεία τα οποία είναι υπάρχει ένα κείμενο στο οποίο υπάρχουν κάποια σημεία και πρέπει από εκεί να ξεκινήσουμε για να ξαναστηθεί η χώρα στα πόδια της. Αλλά με τους συγκεκριμένους ανθρώπους δεν μπορεί να γίνει. Ότι πρέπει να βγούμε εκτός Ευρωζώνης? Βεβαίως. Πρέπει να απαιτήσουμε να ισχύσει και για μας ό,τι ίσχυσε για τη Γερμανία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Για μια Γερμανία η οποία κατέστρεψε την Ιφίλιο με 2 πολέμους. Και παρότι κατέστρεψε την Ιφίλιο με 2 παγκόσμιους πολέμους, απέκτησε προτερήματα τα οποία δεν τα έχει στη μετέπειτα ιστορία δεν έχουν ισχύσει για κανένα κράτος. Δεν ζητάμε τίποτα το παράλογο. Ζητάμε να πληρώσουμε, σας είπα, αυτά που πραγματικά χρωστάμε. Αυτό ζητάμε. Και τίποτα παραπάνω. Τι εννοείται αυτά που πραγματικά χρωστάμε? Κοιτάξτε να δείτε, κυρία Βλάχου, όλα αυτά τα χρόνια πάρθηκαν κάποια δάνεια. Εντάξει. Αυτά τα δάνεια όμως, επειδή αν διαβάσετε την ιστορία των ελληνικών κυβερνήσεων και των ελληνικών χρεοκοπιών από την ίδρυση του ελληνικού κράτους μέχρι σήμερα, ζητάγαμε 10, μας έδιναν 2 και πληρώναμε 20. Εμείς λοιπόν ζητάμε να συσταθεί μια διεθνής επιτροπή υπό τον έλεγχο της ελληνικής κυβέρνησης με Έλληνες μέσα και να ελέγξουμε πόσα πραγματικά χρήματα πήραμε, πού πήγαν αυτά τα χρήματα και τα χρήματα τα οποία χρησιμοποιήθηκαν για την ανάπτυξη αυτού του τόπου να τα πληρώσουμε. Οι σημερινοί κυβερνώντες είναι απόγονοι των ανθρώπων οι οποίοι συνεργάστησαν το 40 με 44 με τους Γερμανούς. Όλες οι μεγάλες οικογένειες, οι σημερινές μεγάλες οικογένειες της Ελλάδος, είτε αυτές είναι πολιτικές οικογένειες, είτε είναι οικογένειες οι οποίες είναι οικογένειες βιομηχάνων και... Όλες, κύριε Παγιάτη? Οι περισσότερες. Υπάρχει ένας κατάλογος, κυρία Βλάχου, με 210 ονόματα, με στοιχεία της Τράπεζας της Ελλάδος, όπου αφορούν... Από όλα τα κόμματα? Βεβαίως από όλα τα κόμματα. Γιατί μου λέτε για τα κόμματα, γιατί λέω ότι είναι όλα τα κόμματα στην ίδια κατηγορία. Και θα καταλάβετε πολλά. Εσείς λοιπόν πιστεύετε ότι θα μπορέσετε να κάνετε τη διαφορά? Όχι, κοιτάξτε, εμείς θα προσπαθήσουμε να πούμε στον κόσμο ένα πράγμα. Ότι πρέπει να σώσουμε αυτόν τον τόπο. Αυτός ο τόπος έχει μια ιστορία 5.000 ετών. Και δεν μπορούν κάποιοι, με το έτσι θέλω, να εξαφανίσουν αυτό το λαό και αυτό το έθνος μέσα σε 20-30 χρόνια. Γιατί εκεί πάμε, θα μας εξαφανίσουν. Πρέπει λοιπόν να μάθουμε και να συνειδητοποιήσουμε την ιστορία όπου κουβαλάμε στην πλάτη μας. Και πρέπει κάποια στιγμή, κυρία Βλάχου, να μην είμαστε υπερήφανοι για το τι παραλάβαμε από τους προγόνους μας. Πρέπει να είμαστε υπερήφανοι για το τι εμείς θα παραδώσουμε στα παιδιά μας. Κύριε Παγιάτη, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σας ευχαριστούμε πολύ και θα τα πούμε και σε επόμενη εκπομπή. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, θα περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Ένα κουτί ή μια κούτα. Ένα πακέτο ή μια
μια παλέτα. Όποια κι αν είναι η ποσότητα, είναι F&B η ποιότητα. F&B Φωτιάδης ΑΕ Cash & Carry. Για επαγγελματίες αλλά και ιδιώτες που θέλουν τιμές χονδρικής με απίστευτες προσφορές, έτσι κι αλλιώς. Ποτήρια, μαχαιροπύρουνα σερβίτσια, κουζινικά, ηλεκτρικές συσκευές, χαρτικά. Πάνω από 12.000 κωδικοί. Σε έναν χώρο για άνετο shopping με μεγάλο πάρκινγκ. Τα πάντα για τον εξοπλισμό χώρων μαζικής εστίασης και όχι μόνο από το Cash & Carry F&B Φωτιάδης ΑΕ στο Τρίκλινο. Ποιότητα, ποσότητα και προπαντών τιμές που μετράνε πολύ. Εγώ στην Κέρκυρα μετακινούμαι με το αστικό κάθε μέρα, μέσα και έξω από την πόλη. Άνετα, γρήγορα, με ασφάλεια και πολύ οικονομικά. Αποκτήστε την κάρτα απεριορίστων διαδρομών με 35 ευρώ για τους φοιτητές, 50 ευρώ για την πόλη και 60 για όλους τους προορισμούς. Μετακινηθείτε απεριόριστα με τα λεωφορεία του αστικού κτέλ Κέρκυρας όλο το μήνα, μέσα και γύρω από την πόλη, από τον Ύψο και τη Δασιά, μέχρι Μπενίτσες, αλλά και Αχίλιο, Πέλεκα, Aqualand. Κανένα πρόβλημα. Τέλεια και οικονομικά. Αστικές συγκοινωνίες Κέρκυρας. Με σεβασμό στο χρόνο σας. Ψάχνετε τα καλύτερα προϊόντα στις καλύτερες τιμές της αγοράς? Ηλεκτρονέτ Μεσημέρης. Σας περιμένουμε με τον πληρέστερο οικιακό εξοπλισμό να σας δώσουμε ιδέες και λύσεις για κάθε σας ανάγκη. Για ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές, μικροσυσκευές και προϊόντα νέας τεχνολογίας, εξασφαλίζοντας τις καλύτερες επώνυμες συσκευές στις πιο συμφέρουσες τιμές. Βρείτε τεράστια ποικιλία τηλεοράσεων και επιλέξτε το ιδανικό κλιματιστικό για το χώρο σας. Ηλεκτρονέτ Μεσημέρης. Ολοκληρωμένες λύσεις εύκολα, γρήγορα και υπεύθυνα. Εθνική Παλαιογαστρίτσας 54, Κέρκυρα. Τηλέφωνο 26610 26289. Fitness Planet. Μπες στον κόσμο του και βρες τα πάντα για την οικιακή και επαγγελματική άθληση. Όργανα και πολυόργανα, διαδρόμους, ποδήλατα, ελλειπτικά, είδη πολεμικών τεχνών, αθλητικές τροφές και αξεσουάρ. Βρείτε όλα όσα χρειάζεστε για τη γυμναστική και την προπόνησή σας με τη βοήθεια του πτυχιούχου φυσικής αγωγής, εξειδικευμένου στα θέματα του fitness, Κώστας Στραβοράβδη. Γνωρίστε τη μεγάλη ποικιλία μας και σίγουρα θα εκπλαγείτε από τις μοναδικές τιμές μας. Είμαστε πάντα κοντά σας, με δωρεάν παράδοση στο χώρο σας και after sale service. Fitness Planet. Πρώτο χιλιόμετρο Εθνικής Παλαιοκαστρίτσας, Κέρκυρα. Τηλέφωνο 26610 38 118. Ο πιο όμορφος κήπος. Το πιο παραγωγικό χωράφι. Όλα χάρη στο Κέντρο Αγροεφοδίων και Φυτόριο Λουλουδιών Βλάχος Ηλίας. Ελάτε στις νέες, υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις μας και ανακαλύψτε τη μεγαλύτερη ποικιλία σε φυτοφάρμακα, σπόρους λαχανικών και λουλουδιών, βολβούς, καλοπιστικά φυτά και δέντρα. Ηλίας Βλάχος. Γλάστρες, βάσεις και χώματα. Υψηλής ποιότητας ζωοτροφές, θυράματα και κροκέτες στις καλύτερες τιμές. Αναλαμβάνουμε εγκαταστάσεις κήπων και αυτόματου ποτίσματος σε οικίες, ξενοδοχειακές μονάδες και δημόσιους χώρους. Κέντρο Αγροεφοδίων και Φυτόριο Λουλουδιών Βλάχος Ηλίας στον Αλμυρό Αχαράβης. Τηλέφωνο 26630 63 241. Μείνε στην αγαπημένη σου παρέα. 979. Γιατί εδώ νέο. Και τώρα, κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε την εκπομπή μας με Κέρκυρα Live με το συνεργάτη μας, τον βιολόγο, τον Σταμάτη Γκίνη. Σταμάτη, καλησπέρα. Καλώς ήρθες για ακόμα μία φορά στην εκπομπή μας. Κόλλα απόγευμα, Ειρήνη, σε σένα και στους τηλεθεατές της εκπομπής. Σταμάτη μου, να σου πω ότι δεχτήκαμε πολλά τηλεφωνήματα από φίλους τηλεθεατές μας που είδαν το βιβλίο σου που το παρουσιάσαμε στην προηγούμενη μας εκπομπή, το βιβλίο σου για τις πεταλούδες της Κέρκυρας, και μας είπαν ότι το περίμεναν τόσο καιρό. Ναι, το περίμεναν 8 χρόνια. Η αλήθεια είναι ότι είπαμε, επειδή είναι μια ερευνητική δουλειά 7 ετών. Ήξεραν όμως οι πολίτες ότι ετοίμαζες το συγκεκριμένο βιβλίο. Ναι, το ξέρανε χάρη και σε αυτές τις εκπομπές, έτσι. Σε αυτή την εκπομπή έχουμε κάνει πολλές παρουσιάσεις του βιβλίου. Έχουμε πει ετοιμάζεται. Όσο πλησίαζε ο καιρός, τόσο το λέγαμε και πιο έντονα και πιο συχνά. Εντάξει, είναι πολύ θετικό. Επαναλαμβάνω ότι εγώ είμαι ακόμα συγκινημένος. Δεν είναι μικρό πράγμα. Πραγματικά αισθάνεσαι λίγο περίεργα. Επειδή, το ξανατονίζω, είναι 7 χρόνια συν 1. Πήρε ένα χρόνο ολόκληρο να ετοιμαστεί, να αντιμετωπιστούν κάποιες γραφειοκρατικές διαδικασίες κτλ. Είναι 8 χρόνια τελικά. Εντάξει, είναι ένα αποτέλεσμα που μετράει. Βλέπεις το όνειρό σου πλέον να γίνεται πραγματικότητα. Ακριβώς έτσι. Οπότε είναι ευχάριστο.
ελπίζω να τύχει καλής, να έχει ένα καλό ταξίδι, έτσι. Είναι μια δουλειά με πολύ μεράκι, είναι όλη η δουλειά κερκυραϊκή, όλες οι φωτογραφίες είναι κερκυραϊκές, όλοι οι πίνακες είναι για την Κέρκυρα. Οτιδήποτε λέει από το πρώτο γράμμα μέχρι το τελευταίο αυτό βιβλίο είναι βιβλίο της Κέρκυρας. Είναι για την Κέρκυρα. Δεν έχουμε πάρει υλικό από πουθενά, έτσι, δεν δανειστήκαμε. Σκέψτε ότι σε κάποιες φωτογραφίες μας έδωσε το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Καλημέρα, του Σαλέντο, το μουσείο που συνεργαστήκαμε, μας έστειλε υλικό να βάλουμε. Συνεδριάσαμε οι τρεις συγγραφείς και είπαμε όχι, θα το πάμε μπροστά με υλικό δικό μας. Οπότε είναι ατόφιο κερκυραϊκό. Ό,τι υπάρχει εκεί μέσα, όλες τις φωτογραφίες, ακόμα και τα αυγά, ακόμα και η μεταμόρφωση, ακόμα και οι λάρβες, όχι μόνο οι πεταλούδες αλλά και άλλα στάδια της πεταλούδας, είναι όλα κερκυραϊκά και γι' αυτό είμαστε πολύ περήφανοι. Έτσι. Είναι υλικό πια δικό μας, είναι υλικό της Κέρκυρας. Πάντως θα πρέπει να σου πω ότι μου έκανε εντύπωση που άρεσε πάρα πολύ το βιβλίο σου και ενδιαφέρθηκαν για το βιβλίο σου και πολίτες εκτός Κερκύρας. Ναι, εντάξει. Μας πήραν από την Πρέβεζα, μας πήραν από τη Λευκάδα, μας πήραν από το Μεσολόγγι. Ναι. Οι πεταλούδες έτσι αλλιώς, εμείς τονίζουμε και στο βιβλίο αυτό, τονίζουμε ότι η Κέρκυρα έχει μια ιδιαίτερη θέση. Είναι μεταξύ Ιταλίας και Βαλκανίων. Άρα αφορά άμεσα και τους ανθρώπους της Αλβανίας και τους ανθρώπους της Ηπειρωτικής Ελλάδας, αλλά και τους Ιταλούς, οι πεταλούδες της Κέρκυρας. Δεν είναι μόνο της Κέρκυρας, είναι υλικό που πηγαίνω-έρχεται. Οι πεταλούδες είναι ένα ζώο μεταναστευτικό, είναι ένα ζώο που κάνει χιλιόμετρα και χιλιόμετρα, πετάει πολύ μακριά. Άρα, εμείς είμαστε ο ενδιάμεσος σταθμός, ο ενδιάμεσος κρίκος, θα έλεγα. Εγώ πιστεύω ότι είναι και ένα θέμα που αρέσει στον κόσμο, αρέσει στους πολίτες. Αυτό λοιπόν, επαναλαμβάνω, το ένα είναι αυτό, ότι η θέση της Κέρκυρας είναι τέτοια που δεν είναι μόνο για την Κέρκυρα. Πιάνουμε και τα Βαλκάνια και την Ιταλική Χερσόνησο. Ταυτόχρονα ένα θέμα όντως που αρέσει. Ύστερα, αργά ή γρήγορα κάποιος θα έρθει στην Κέρκυρα, δεν έχει έρθει, σαν επισκέπτης, θα επισκεφτεί την Κέρκυρα, ιδιαίτερα από την Πρέβεζα, Άρτα, από την Ήπειρο, έρχονται. Άρα τους ενδιαφέρει και ένα βιβλίο που αναφέρεται στα ζώα ή στα φυτά της Κέρκυρας. Μας είπαν, έχετε τόσες πολλές πεταλούδες στην Κέρκυρα, έχετε τόσες ξεχωριστές πεταλούδες στην Κέρκυρα. Αυτό είναι. Τους έκανε εντύπωση πραγματικά. Είναι όντως ένα ερώτημα και μια έκπληξη. Δεν στο κρύβω ότι και εμείς οι τρεις οι συγγραφείς του βιβλίου που ασχοληθήκαμε με το θέμα, με έκπληξη είδαμε ότι δεν σταματούσαν τα είδη τα κερκυραϊκά. Ξεκινήσαμε περιμένοντας ότι να έχουμε 33-34 είδη. Έτσι πιστεύαμε στην αρχή, πριν 8 χρόνια ξεκινήσαμε να καταγράφουμε σε πεταλούδες λέγοντας είναι μια εύκολη δουλειά. Έλα, σε 32 είδη θα τα βρούμε. Κάποιο θα είναι δύσκολο, θα είναι εύκολο. Θα το τελειώσουμε σύντομα. Σε 2-3 χρόνια έχει τελειώσει το βιβλίο. Φτάσαμε αισίως στα 70-69 πεταλούδες, έτσι. Δηλαδή διπλάσια από όσα περιμέναμε. Ήταν μια μεγάλη έκπληξη και για μας και για τους συνεργάτες, με τους ανθρώπους που συνεργαστήκαμε με το Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του Καλημέρα, και για αυτούς ήταν πολύ μεγάλη έκπληξη το πλήθος των πεταλούδων. Και να πούμε ότι την περίφημη πεταλούδα της Ρόδου την έχουμε και εμείς εδώ στην Κέρκυρα. Βέβαια, δεν την έχουμε. Θα καθόταν η Κέρκυρα. Σαφώς και έχουμε την πεταλούδα της Ρόδου. Στη Ρόδο είναι. Κάνουμε ζήλια τώρα στους Ροδίτες. Στη Ρόδο είναι σε μια συγκεκριμένη περιοχή μαζεμένες εκατοντάδες και χιλιάδες και καλά κάνουν που έχουν αξιοποιήσει εκεί την περιοχή. Έτσι πρέπει. Έχουμε και εμείς την πεταλούδα διάσπαρτη σε όλη την Κέρκυρα, σε πολύ μικρότερους αριθμούς, αλλά η πεταλούδα αυτή υπάρχει και στην Κέρκυρα, και να πούμε ότι είναι μια νυχτοπεταλούδα. Δεν είναι μια πεταλούδα μέρας, είναι μια πεταλούδα η οποία δραστηριοποιείται κατά τη διάρκεια του σούρουπου και του σκοταδιού, το βράδυ. Την ημέρα κάθεται ακίνητη. Πετάει μόνο αν την ενοχλήσεις, αν αισθανθεί ανθρώπινη παρουσία ή θόρυβο. Γι' αυτό και στη Ρόδο πετάει μετά από μεγάλη ενόχληση. Και μάλιστα κάνουν και πολύ κακό, άσχημα κάνουν που ενοχλούν την πεταλούδα, γιατί με το να πετάει την ημέρα χάνει δυνάμεις και μετά δεν μπορεί να πετάξει, να πάει στα μέρη όπου ζευγαρώνει και να παράγεται. Και δεν παράγεται εκεί που υπάρχει κατά χιλιάδες στη Ρόδο, ζευγαρώνεται λίγα χιλιόμετρα παρακάτω σε κάποιους κάμπους, σε κάποιες άλλες περιοχές. Και δυστυχώς έχουν δει ότι μειώνται οι πεταλούδες Ρόδου, επειδή ακριβώς δεν έχουν ενέργεια είτε να κάνουν αυγά, είτε να ζευγαρώσουν, είτε να φτάσουν στα σημεία του ζευγαρώματος, επειδή οι τουρίστες τις ενοχλούν συνέχεια.
Εντάξει, αυτό τώρα είναι κάποια στοιχεία που λέμε και για τις πεταλούδες της Ρόδου, που είναι και οι πεταλούδες και της Κέρκυρας. Είναι και οι πεταλούδες της Κέρκυρας. Έχουμε καταγράψει αυτές τις πανέμορφες πεταλούδες που έχουμε, Ναι, τις πολλές διαφορετικές πεταλούδες που έχουμε. Τις καταγράψαμε και νομίζω ότι αυτό είναι το πιο θετικό από όλα, είναι η καταγραφή. Δηλαδή από εδώ και πέρα μπορούμε να πούμε αυτό το είδος της πεταλούδας κινδυνεύει να εξαφανιστεί στην Κέρκυρα. Γιατί μέχρι τώρα δεν ξέραμε ποια είδη υπάρχουν, ποιο κινδυνεύει και ποιο πολλαπλασιάζεται, εμφανίζεται πιο συχνά. Έτσι. Τώρα πια ας πούμε ότι έχουμε ένα μπούσουλα. Έχουμε αυτές τις 69, ξεκινάμε από 69. Αν σε 10 χρόνια ή οι ίδιοι συγγραφείς, οι ίδιοι ερευνητές ή καμιά άλλη ομάδα συγγραφέων ερευνητών κάνουν πάλι μια δουλειά ερευνητική δουλειά στην Κέρκυρα και δουν ότι βρίσκουν μόνο 40 πεταλούδες, 50, 60, σημαίνει ότι χάσαμε 9, 10, 15. Άρα τα πράγματα δεν πάνε καλά. Ή μπορεί να βρουν περισσότερες. Άρα συνεχίζει η παρουσία των πεταλούδων αρκετά έντονη και σπουδαία στην Κέρκυρα. Ναι, και θα μπορούν εύκολα να κάνουν αυτή την καταγραφή, γιατί μέσα στο βιβλίο σου έχεις και πίνακες όπου μας λες ποια πεταλούδα είναι σπάνια, ποια είναι κοινή. Οι πίνακες είναι ένα κομμάτι αρκετά σπουδαίο του βιβλίου. Είναι οικολογικά χαρακτηριστικά των πεταλούδων. Το βιβλίο, είπαμε και την άλλη φορά, δεν έχει μόνο τα 69 είδη ένα προς ένα και πού τα συναντάμε. Έχει γενικά όλες τις πίνακες, όλες τις πεταλούδες της Κέρκυρας. Ποια από αυτά είναι κοντά σε λιμνοθάλασσες, ποια συναντάμε σε ποτάμια, ποια σε λίμνες, ποια στα βουνά του Παντοκράτορα, ποια σε αστικά κέντρα, ποιες είναι οι σπάνιες, ποιες είναι οι πολύ σπάνιες, ποιες είναι οι πολύ συχνές, όλα αυτά. Είναι οικολογικοί πίνακες οι οποίοι θα βοηθούν από τη μία τον αναγνώστη που θα πάρει το βιβλίο να τις εντοπίσει ή να πει εγώ θέλω αυτή που συχνάζει στις λιμνοθάλασσες. Θα πω στις λιμνοθάλασσες λοιπόν να βρω αυτή την πεταλούδα. Και απ' την άλλη, μπορείς να καταλάβεις μελλοντικά τι σημαίνει αν κάποια κινδυνεύει να εξαφανιστεί ή αν εξαφανιστεί. Έτσι. Μπορείς εύκολα να το πάρεις είδηση. Επαναλαμβάνω, το αποτέλεσμα της ερεύνης, πέρα από το ότι κάποιος αγοράζει ένα βιβλίο και του αρέσουν πεταλούδες και βλέπεις πεταλούδες, ένα παιδάκι, μια κοπέλα νεαρός, έχει ένα βιβλίο με τις πεταλούδες της Κέρκυρας. Αξίζει και μόνο γι' αυτό για μένα να προμηθευτείς το βιβλίο, έτσι. Και να το βάλεις και στη βιβλιοθήκη σου ή να το παίρνεις μαζί σου στον χώρο, στο πεδίο, ώστε βλέποντας μια πεταλούδα να προσπαθείς να καταλάβεις ποια πεταλούδα είδα ανοίγοντας τις σελίδες του βιβλίου. Εκτός αυτού, το πολύ σπουδαίο, το επιστημονικό, πραγματικά το επιστημονικό, είναι ότι έχουμε μια βάση σύγκρισης. Ναι. Από εδώ και πέρα το τι μας γίνεται δηλαδή. Λοιπόν, Σταμάτη μου, σήμερα θα ήθελα να μιλήσουμε για τα φλαμίγκος που έχουν έρθει πολλά εδώ στο νησί μας. Έχουμε πολλά στις Σελικές Λευκήμης και έχουν εμφανιστεί αρκετά και στη λιμνοθάλασσα Κορισίων. Ναι, έτσι ακριβώς είναι. Τα φοινικόπτερα λοιπόν. Φέτος για μένα έχουν έρθει αρκετά νωρίς στην Κέρκυρα. Τουλάχιστον εγώ τα προηγούμενα χρόνια είχα συνηθίσει να τα παρατηρώ από το Γενάρη, Φλεβάρι μέχρι το Μάη. Είναι εδώ και 20 μέρες και ένα μήνα στις Σαλικές Λευκήμης και στην λιμνοθάλασσα Κορισίων, όπως πολύ σωστά είπες. Και μάλιστα το κοπάδι έχει μεγαλώσει. Είναι αρκετά, είναι πάρα πολλά. Είναι πανέμορφα, είναι πουλιά πανέμορφα. Είναι πάρα πολύ όμορφα. Σε ποιον δεν αρέσει, είναι κάπως σαν τις πεταλούδες. Άρα, τα φοινικόπτερα λοιπόν αρέσουν και σε παιδάκια και στις κυρίες και στους κυρίους και στα δύο φύλλα δηλαδή, λοιπόν, και σε όλες τις ηλικίες. Έχουμε ερωτήσεις από φίλους τηλεθεατές μας, γιατί τα φλαμίγκος που βρίσκονται αυτό το διάστημα στις Σαλικές Λευκήμης και στη λιμνοθάλασσα Κορισίων είναι πιο πολύ άσπρα και όχι ροζ. Ναι, εντάξει, σωστό, πολύ σωστό. Να πούμε ότι καμιά φορά μπερδευόμαστε από τα ντοκιμαντέρ που βλέπουμε. Στα ντοκιμαντέρ τα πουλιά, τα φοινικόπτερα, τα πολύ ροζ που βλέπουμε έρχονται από περιοχές ή της Αφρικής ή της Νοτιοαμερικής, κοντά στον Αμαζόνα κτλ. Έρχονται από τέτοιες περιοχές και είναι μέσα στο ροζ, πανέμορφα χρώματα. Το υποείδος το ευρωπαϊκό που είναι στην Ευρώπη και στις περιοχές Μεσογείου, έτσι, τις ευρωπαϊκές, είναι αρκετά λευκό και έρχονται στιγμές που ένα τμήμα των φτερών γίνεται ροζ, έχει και μαύρο από κάτω. Γιατί αυτό? Καταρχάς είναι το υποείδος έτσι. Ένα δεύτερον, το ροζ χρώμα δεν είναι γενετικό του πουλιού, δεν το αποκτάει από την πάνω τον πατέρα του.
Το χρώμα του πουλιού είναι λευκό. Έτσι. Και αυτό της Αφρικής και της Νοτιοαμερικής είναι λευκό. Δηλαδή κανονικά τα φλαμίγκος είναι λευκά. Τα φλαμίγκος είναι λευκά. Τώρα, ανάλογα την τροφή που τρώνε, στην τροφή που τρώνε, ένα είδος τροφής που είναι κάποια ζωάκια που ζουν μέσα στις λιμνοθάλασσες, μέσα στις λίμνες, κάποια ζωάκια τα οποία είναι κάποιες γαρίδες. Κάποια γαριδάκια, κάποιες γαρίδες ειδικές, μικρές, μικροσκοπικές γαρίδες, μικρές γαρίδες, έχουν χρωστικές ουσίες στο δέρμα τους, πάνω στο κέλυφός τους. Τρώγοντας λοιπόν αυτές τις γαρίδες τα φλαμίγκος, παίρνουν τις χρωστικές ουσίες και τις αποθηκεύουν στα φτερά τους. Άρα, όσο πιο πολλές τέτοιες γαρίδες φάνε, τόσο πιο πολύ ροζ γίνονται. Δηλαδή τα μικρά φλαμίγκος είναι άσπρα. Κοίτα, και αυτά με το που γεννηθούν τρώνε και αυτά, γαρίδες τρώνε. Με το που γεννιόνται είναι άσπρα. Τα φλαμίγκος είναι γενικά άσπρα. Αλλά με το που γεννηθούν αρχίζουν και τρώνε γαριδούλες. Θα ταΐζει η μαμά από το στόμα κτλ. Έτσι. Από τις γαρίδες λοιπόν παίρνουν πάλι τις χρωστικές ουσίες. Και μόνο τα φλαμίγκος τρώνε αυτές τις γαρίδες. Από ό,τι ξέρω, μόνο τα φοινικόπτερα τρώνε αποκλειστικά αυτές τις γαρίδες. Δεν είναι εύκολο να τις πιάσεις. Τα φλαμίγκος έχουν ένα ειδικό στόμιο, περίεργο στόμα. Το βάζουν στο νερό, γι' αυτό και ο τρόπος που τρώνε είναι περίεργος. Κινούν τα ποδαράκια τους μέσα στο χώμα, μέσα στο νερό, κινούν τα πόδια, τρομάζουν γαρίδες, πάνε να φύγουν και έχουν το στόμα τους, το ράφος τους μέσα στο νερό βυθισμένο. Μπαίνουν οι γαρίδες μέσα στο στόμα, κλείνει το στόμα, βγαίνει το νερό και καταπίνουν τις γαρίδες. Αυτή είναι η δουλειά τους. Από το πρωί το βράδυ, άμα δεις τα φοινικόπτερα, έχουν το στόμα μέσα στο νερό, βυθισμένο. Είναι περίεργο. Ένα πουλί με δύο πόδια που εξέχει, πάνω ο κορμός, ένας λαιμός και λείπει το κεφάλι, το οποίο είναι βυθισμένο μέσα στο νερό. Έτσι, και ψάχνουν για γαρίδες. Ένας τηλεθεατής μας λέει: τα φλαμίγκος χορεύουν. Εγώ τα έχω δει να χορεύουν. Ναι, αυτός είναι. Κοίτα, υπάρχουν δύο ειδών χοροί των φοινικόπτερων. Δύο ειδών. Ο ένας είναι, επαναλαμβάνω, όταν τρέφεται, πώς κάνει με τα πόδια του, τα πάει πέρα δόθε, μπροστά πίσω, μικρές κινήσεις πολύ σύντομες, έτσι, και έντονες, για να τρομάξει τις γαρίδες που είναι στο βυθό και να τις φάει. Αυτός είναι ο χώρος της τροφής, ας πούμε. Όταν είναι στα ζευγαρώματα, καταρχάς τα αρσενικά και στη φύση, όχι μόνο στους ανθρώπους, υπάρχουν αντιπαλότητες έντονες στα αρσενικά. Διεκδικούν το θηλυκό φλαμίγκος. Το θηλυκό και κάνουν και επίδειξη. Όταν τσακώνονται λίγο, ανοίγουν τα φτερά τους, πάλι είναι πολύ μεγάλα πουλιά, επιβλητικά, ψηλά πουλιά, τσακώνονται λίγο, κοάζουν, οι φωνές τους δεν είναι όμορφες, δεν κελαιδούν, κοάζουν, τσακώνονται και φαίνεται, απειλούν ορισμένες φορές με τους λαιμούς μακριούς. Δεν χτυπιούνται, αλλά απειλούν, έχουν σηκωμένους τους λαιμούς πάνω, έτσι, με το ράμφος και πλησιάζουν κοντά και κάνουν κάποιες τέτοιες κινήσεις απειλητικές το ένα στο άλλο, που μοιάζει ο μακριά σαν να χορεύουν με ανοιχτά τα φτερά κιόλας και λες αυτά είναι έτοιμο να χορεύσουν τάγκο. Αυτοί είναι οι δύο χώροι, ο χορός της τροφής και ο χορός της αντιζηλίας και της διεκδίκησης του θηλυκού και της επίδειξης στο θηλυκό ταυτόχρονα. Αυτά είναι τα δύο, τα οποία και αυτά είναι όντως πανέμορφα και μπορείς να κάτσεις να τα παρατηρήσεις με τις ώρες. Όποιος είναι τυχερός και τα έχει δει στην Κέρκυρα, στην Κορισίων, στις Σαλικές, στις Σαλικές πολύ περισσότερο, αν κάτσει κρυμμένος από κάποιους θάμνους, έτσι είναι τα πράγματα, θα δει πολύ όμορφες στιγμές για να τις θυμάται. Ο ίδιος τηλεθεατής μας λέει ότι προσπάθησε να πλησιάσει τα φλαμίγκος, αλλά αυτά φεύγουν. Βέβαια, είναι άγρια ζώα. Άγρια ζώα, όχι με έννοια του επικίνδυνου, είναι ζώα της φύσης. Δεν ξέρουν την ανθρώπινη παρουσία, φοβούνται. Βλέπουν κάτι να πλησιάζει, ένα ζώο, για αυτούς είμαστε ζώο, έτσι, που πλησιάζει, μπορεί να έχει προθέσεις κακές. Φεύγουν στα μάτι μου πάντα, δεν επιτίθονται. Φεύγουν, δεν επιτίθονται. Τα ζώα μπορεί να επιτεθούν, τα περισσότερα ζώα μπορεί να επιτεθούν μόνο αν ας μου επιτραπεί η έκφραση, τα στριμώξεις κάποιου. Δεν έχουν διέξοδο διαφυγής. Δηλαδή, αν είναι μονόδρομος κάπου και δεν μπορεί να πάνε πίσω ή στο πλάι παρά μόνο μπροστά και μπροστά σε εσύ. Εκεί μπορούν να αναγκαστούν, μπορεί ίσως καμιά φορά να τσιμπήσουν, να επιτεθούν, επειδή πρέπει να φύγουν όμως. Δεν επιτίθονται.
εντάξει, είναι δύσκολο να πλησιάζει. Μόλις σε δούνε, φεύγουν, μακρύνονται. Γι' αυτό και οι φωτογραφίες που εμείς δείχνουμε είναι τραβηγμένες μετά από πολλές ώρες αναμονής σε κρυψώνες ή τυλιγμένους με θάμνους, κυριολεκτικά με θάμνους, σπάς θάμνους, βάζεις πάνω σου, τους δένεις κάπως για να έχεις τα χέρια ελεύθερα να χειρίζεσαι το βίντεο ή τη φωτογραφική μηχανή και πλησιάζεις πολύ αργά και γι' αυτά πλησιάζει ένας θάμνος. Φυσικά, ακόμα και το ότι πλησιάζει ένας θάμνος τα ενοχλεί λίγο. Γι' αυτό ο θάμνος πρέπει να πηγαίνει, ο θάμνος εισαγωγικά, ο άνθρωπος που είναι κρυμμένος πίσω από το θάμνο, πρέπει να προχωράει πολύ αργά, ανεπαίσθητα, και όταν πάρει είδηση ότι τα φοινικόπτερα τον βλέπουν ή κάτι, όχι τον βλέπουν, βλέπουν το περίεργο, ναι, να σταματάει, να κάνει ακίνητος. Το έχω κάνει πάρα πολλές φορές, δηλαδή έχω περάσει ώρες και ώρες για να κάνω. Πόσο πολύ έχεις πλησιάσει κάποιο φλαμίγκος? Έχω πλησιάσει και στα 5-6 μέτρα. Φυσικά κουβαλώντας ένα ολόκληρο θάμνο μαζί μου. Έτσι. Το θέμα είναι ότι μετά όταν ακούν το κλικ του φωτοβολταϊκού φακού, για λίγο κάθονται, αλλά μετά φεύγουν. Γιατί βλέπουν από ένα θάμνο, ακούν ένα θόρυβο περίεργο και μάλιστα ηλεκτρονικό. Κοιτάνε, τρώνε, ξανασκόλουν κεφάλι, κοιτάνε και μετά αποφασίζουν και φεύγουν. Φεύγουν σιγά σιγά. Δεν πετάνε, φεύγουν. Άλλες φορές έχω καθίσει τελείως ξαπλωμένος κάτω, σκεπασμένος με θάμνους. Έχω πάει στο σημείο που αυτά το βραδάκι θα φύγουν, γιατί έρχονται στις αλικές, ορισμένα από αυτά, όχι όλα, έρχονται να φάνε και το βραδάκι κάποια από αυτά φεύγουν προς τις λιμνοθάλασσες Υπήρου. Έτσι. Οπότε υπολογίζεις περίπου που περνάνε από πάνω σου. Πας εκεί, κάθεσαι κάτω, ξαπλώνεις, γιατί το έδαφος είναι γυμνό. Βάζεις πάνω σου κλαδιά και περιμένεις να περάσουν, ελπίζοντας να μην περάσει και κανένα φίδι. Έτσι. Οπότε όταν περνάνε από πάνω σου. Εντάξει, τώρα που χειμωνιάζει, νομίζω ότι θα είναι δύσκολο να συναντήσουμε κάποιο φίδι. Μιλάω για το Μάιο εγώ. Το Μάιο, γιατί οι στιγμές, οι φωτογραφίες που είναι με τα φλαμίγκους από πάνω να πετάνε από πάνω και έχω πάρει τα φτερά. Το Μάιο. Είναι το Μάιο και είμαι τελείως εξαπλωμένος. Ορισμένες φορές περίμενα και 2-3 ώρες κάτω στη γη, περιμένοντας να βγάλεις. Δεν βγάζεις πολλές, βγάζεις 2-3 φωτογραφίες. Έτσι. Αυτό είναι όλη σου ημέρα. Αν τώρα αυτά δεν φύγουν από εκεί που είσαι και φύγουν λίγο παραπέρα, 50 μέτρα ή 100 δεξιά ή αριστερά, πάει. Το επαναλαμβάνεις την άλλη μέρα. Είναι φωτογραφίες που έχουν χρειαστεί πολλές επισκέψεις στο πεδίο, πολλά ξαπλώματα κάτω, πολλές αποτυχίες. Δηλαδή όλα αυτά για να βγάλεις 3 φωτογραφίες. Αυτό είναι η φύση. 3 μοναδικές φωτογραφίες στο μάτι μου. Αυτή όμως είναι η φύση. Δηλαδή στη φύση πρέπει να περιμένεις, να έχει υπομονή και επιμονή. Και μετά σου δίνει 1 ή 2 φωτογραφίες που τις χαίρεσαι, τις καμαρώνεις. Έτσι είναι. Έτσι. Δεν πρέπει να πάμε στη φύση και να τα δούμε, να περιμένουμε σήμερα να δω ό,τι έχω δει σε ένα ντοκιμαντέρ, να το δω σήμερα. Άλλωστε και τα ντοκιμαντέρ που γυρίζονται έξω είναι χρόνια ντοκιμαντέρ, ετών. Όχι μέρες, χρόνια. Ακριβώς, με πολύ καλά μηχανήματα, από μακριά που τα φέρουν πολύ κοντά, ενώ εμείς πάμε πάρα πολύ κοντά αναγκαστικά, γιατί δεν έχουμε τα λεφτά να πάρουμε τόσο μεγάλα zoom και τόσο καλούς φακούς, άρα πάμε πιο κοντά. Μην βιαζόμαστε λοιπόν. Και μόνο που τα βλέπουμε είναι χαρά μας και είναι τιμή που μας επισκέπτονται. Και δική μας χαρά που σε έχουμε εδώ στην εκπομπή και δείχνουμε αυτό το υπέροχο φωτογραφικό υλικό στους τηλεθεατές μας. Να είσαι καλά, ευχαριστώ. Σταμάτη μου, πρέπει να περάσουμε σε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα και σε πολύ λίγο θα επιστρέψουμε στη συζήτησή μας. Διαφημιστικό διάλειμμα, κυρίες και κύριοι, και σε πολύ λίγο θα είμαστε και πάλι εδώ, κοντά σας. Εγώ στην Κέρκυρα μετακινούμαι με το αστικό κάθε μέρα, μέσα και έξω από την πόλη. Άνετα, γρήγορα, με ασφάλεια και πολύ οικονομικά. Αποκτήστε την κάρτα απεριορίστων διαδρομών με 35 ευρώ για τους φοιτητές, 50 ευρώ για την πόλη και 60 για όλους τους προορισμούς. Μετακινηθείτε απεριόριστα με τα λεωφορεία του αστικού κτέλ Κέρκυρας όλο το μήνα, μέσα και γύρω από την πόλη, από τον Ύψο και τη Δασιά μέχρι Μπενίτσες, αλλά και Αχίλιο, Πέλεκα, Aqualand. Κανένα πρόβλημα. Τέλεια και οικονομικά. Αστικές συγκοινωνίες Κέρκυρας. Με σεβασμό στο χρόνο σας. Fitness Planet. Μπες στον κόσμο του και βρες τα πάντα για την οικιακή και επαγγελματική άθληση. Όργανα και πολυόργανα, διαδρόμους, ποδήλατα, ελλειπτικά, είδη πολεμικών τεχνών, αθλητικές τροφές και αξεσουάρ.
Βρείτε όλα όσα χρειάζεστε για τη γυμναστική και την προπόνησή σας με τη βοήθεια του πτυχιούχου φυσικής αγωγής, εξειδικευμένου στα θέματα του fitness, Κώστας Στραβοράδη. Γνωρίστε τη μεγάλη ποικιλία μας και σίγουρα θα εκπλαγείτε από τις μοναδικές τιμές μας. Είμαστε πάντα κοντά σας, με δωρεάν παράδοση στο χώρο σας και after sale service. Fitness Planet, πρώτο χιλιόμετρο Εθνικής Παλαιοκαστρίτσας, Κέρκυρα. Τηλέφωνο 26610 38 118. Ένα κουτί ή μια κούτα. Ένα πακέτο ή μια παλέτα. Όποια κι αν είναι η ποσότητα, είναι F&B η ποιότητα. F&B Φωτιάδης ΑΕ Cash and Carry. Για επαγγελματίες αλλά και ιδιώτες που θέλουν τιμές χονδρικής με απίστευτες προσφορές, έτσι κι αλλιώς. Ποτήρια, μαχαιροπύρουνα σερβίτσια, κουζινικά, ηλεκτρικές συσκευές, χαρτικά. Πάνω από 12.000 κωδικοί. Σε έναν χώρο για άνετο shopping με μεγάλο πάρκινγκ. Τα πάντα για τον εξοπλισμό χώρων μαζικής εστίασης και όχι μόνο, από το Cash and Carry F&B Φωτιάδης ΑΕ στο Τρίκλινο. Ποιότητα, ποσότητα και προπαντών τιμές που μετράνε πολύ. Ψάχνετε τα καλύτερα προϊόντα στις καλύτερες τιμές της αγοράς? Ηλεκτρονέτ Μεσημέρης. Σας περιμένουμε με τον πληρέστερο οικιακό εξοπλισμό να σας δώσουμε ιδέες και λύσεις για κάθε σας ανάγκη. Για ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές, μικροσυσκευές και προϊόντα νέας τεχνολογίας, εξασφαλίζοντας τις καλύτερες επώνυμες συσκευές στις πιο συμφέρουσες τιμές. Βρείτε τεράστια ποικιλία τηλεοράσεων και επιλέξτε το ιδανικό κλιματιστικό για το χώρο σας. Ηλεκτρονέτ Μεσημέρης. Ολοκληρωμένες λύσεις εύκολα, γρήγορα και υπεύθυνα. Εθνική Παλαιοκαστρίτσας 54, Κέρκυρα. Τηλέφωνο 26610 26289. Ο πιο όμορφος κήπος. Το πιο παραγωγικό χωράφι. Όλα χάρη στο Κέντρο Αγροεφοδίων και Φυτόριων Λουλουδιών Βλάχος Ηλίας. Ελάτε στις νέες, υπερσύγχρονες εγκαταστάσεις μας και ανακαλύψτε τη μεγαλύτερη ποικιλία σε φυτοφάρμακα, σπόρους λαχανικών και λουλουδιών, βολβούς, καλοπιστικά φυτά και δέντρα. Ηλίας Βλάχος. Γλάστρες, βάσεις και χώματα. Υψηλής ποιότητας ζωοτροφές, θυράματα και κροκέτες στις καλύτερες τιμές. Αναλαμβάνουμε εγκαταστάσεις κήπων και αυτόματου ποτίσματος σε οικίες, ξενοδοχειακές μονάδες και δημόσιους χώρους. Κέντρο Αγροεφοδίων και Φυτόριο Λουλουδιών Βλάχος Ηλίας στον Αλμυρό Αχαράβης. Τηλέφωνο 26630 63 241. Μείνε στην αγαπημένη σου παρέα. 979. Γιατί εδώ νέο. Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι από το διαφημιστικό μας διάλειμμα και είμαστε εδώ με τον συνεργάτη μας, τον βιολόγο, τον Σταμάτη Γκίνη. Σταμάτη μου, σήμερα παρουσιάζουμε στους τηλεθεατές μας τα φλαμίγκος που βρίσκονται αυτό το διάστημα στις Αλικές Λευκήμης και στη Λιμνοθάλασσα Κορισίων. Ακριβώς, ναι. Είναι πολλά και πανέμορφα. Ναι, θεαματικότατα και χρειάζονται και την προστασία μας. Σταμάτη μου, από πού μας έρχονται αυτά τα φλαμίγκος? Από ό,τι φαίνεται, να πούμε ότι δεν ξέρουμε πολλά πράγματα για πολλά είδη φυτών και ζώων, αλλά για τα φλαμίγκος φαίνεται ότι κάποια τα γνωρίζουμε. Δουλεύει πολύ η Ορνηθολογική Εταιρεία Ελλάδος μετά την Αθήνα, της οποίας είμαι και εγώ, είμαι και μέλος. Φαίνεται λοιπόν από τις έρευνες που έχει κάνει η Ορνηθολογική Εταιρεία Ελλάδος ότι αυτά τα φλαμίγκος είναι ελληνικά, δηλαδή μετακινούνται μάλλον από Θράκη προς Ήπειρο και νησιά του Ιωνίου και μετά ξαναπάνε Θράκη. Δεν φαίνεται να πηγαίνουν πολύ πιο μακριά. Άντε κάποια να πηγαίνουν ίσως από την Ήπειρο, μετά να ανεβαίνουν προς τα λίμνες και τους υγροτόπους της Αλβανίας, λίγα χιλιόμετρα παραπάνω, και να ξεκατεβαίνουν προς την Ήπειρο. Να έχουμε δηλαδή κάποιες κάθετες μετακινήσεις. Ναι. Αλλά πάντως φαίνεται ότι είναι παράλληλες μετακινήσεις, περνάνε τη Μακεδονία, τη Θράκη, την Ήπειρο και τα νησιά μας. Είναι συνηθισμένο να έχουμε τέτοια εποχή τόσα πολλά φλαμίγκος εδώ στο νησί? Η αλήθεια είναι ότι έχουν αρχίσει και αυξάνονται τα τελευταία χρόνια. Τα τελευταία 10 χρόνια όντως τα φλαμίγκος όχι μόνο έχουν σταθεροποιηθεί σε αριθμούς, ενώ κινδυνεύουν να εξαφανιστούν, έχουμε πάρα πολλά. Δεν είναι τόσο συνηθισμένο αλλά είναι ευχάριστο. Είναι πολύ ευχάριστο. Ακριβώς. Σημαίνουν τα μέτρα προστασίας που παίρνονται στην Ελλάδα σε ορισμένες ζώνες, σημαίνουν τη ευαισθητοποίηση του κόσμου, τα νέα παιδιά,
τα κέντρα περιοδικής εκπαίδευσης του Υπουργείου Παιδείας που δουλεύουν τα τελευταία χρόνια, οι εκπομπές που γίνονται καλή ώρα σαν τη δική μας ανά την Ελλάδα, σημαίνει ότι πιάνουν και λίγο τόπο, δεν πάνε όλα χαμένα, δεν πάνε στον φρόντο και για κάποια είδη, είτε φυτικά είτε ζωικά, στην προκειμένη περίπτωση για τα φοινικόπτερά μας, το είδος αυξάνεται αντί να μειώνεται. Είναι θετικό. Σταμάτη μου, πόσο διάστημα πιστεύεις ότι θα παραμείνουν αυτά τα φλαμίγκος εδώ στο νησί? Αν δεν τα ενοχλήσουμε, μέχρι τον Ιούνιο. Θα παραμείνουν όλο το χειμώνα μέχρι τον Ιούνιο? Ναι, ναι. Αν δεν τα ενοχλήσουμε. Περνάνε καλά εδώ. Είναι μια πολύ φιλόξενη γη, η κερκυραϊκή γη, οι κερκυραϊκοί υγρότοποι. Έχουν φαγητάκι, έχουν φαγητό, έχουν καλές κλιματολογικές συνθήκες. Γιατί όχι λοιπόν να μην μείνουν εδώ πέρα, ειδικά στις Αλικές Λευκήμης. Αν τα ενοχλήσουμε, αν τα ενοχλήσουμε λίγο, το Μάιο θα μας αποχαιρετήσουν. Αν τα ενοχλήσουμε πολύ περισσότερο, δηλαδή με κυνηγούς, με μπαμπούμ, μέσα στα αυτιά τους, παρουσία ανθρώπων από το πρωί μέχρι το βράδυ στις ζώνες που αυτά συχνάζουν, μπορεί και να φύγουν σε λίγο και να πάνε απέναντι στις λιμνοθάλασσες Ηπείρου. Να συνεχίσουν να τρέφονται κτλ. Ας ελπίσουμε να παραμείνουν στο χέρι μας είναι και στην παιδεία μας, στη συμπεριφορά μας. Όπως πολλά τόσα πράγματα στην Κέρκυρα και στην Ελλάδα εξαρτάται πια από τη συμπεριφορά του πολίτη και του ενεργού πολίτη. Είναι λοιπόν από εμάς εξαρτάται η παρουσία των όμορφων αυτών πουλιών στην Κέρκυρα. Σταμάτη μου, δεν έχουμε άλλο χρόνο για σήμερα. Σε ευχαριστούμε πολύ που ήσουν εδώ κοντά μας και θα τα πούμε στην επόμενη μας εκπομπή. Και εγώ ευχαριστώ. Σε αυτό το σημείο, κυρίες και κύριοι, η εκπομπή μας My Kerkyra Live έφτασε στο τέλος της. Μπορείτε να μας παρακολουθήσετε σε επανάληψη την Κυριακή 5 με 7 το απόγευμα. Εμείς θα είμαστε και πάλι κοντά σας την επόμενη Παρασκευή στις 4. Καλό σας απόγευμα.